Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτά τα υπέροχα παραδοσιακά ελληνικά χριστουγεννιάτικα μελομακάρονα. Εδώ είναι τα πραγματικά παραδοσιακά μελομακάρονα με το καρύδι και εδώ μία λίγο πιο μοντέρνα εκδοχή για όσους έχουν διατροφικές αλλεργίες και συγκεκριμένα αλλεργία στο καρύδι. Φτιάξαμε λοιπόν και κάποια με φιστίκι αιγίνης. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με το σιρόπι, για το οποίο θα χρειαστούμε 800 γραμμάρια ζάχαρη, 500 γραμμάρια νερό, ένα ξυλάκι κανέλας και 6-7 γαρίφαλα μοσχοκάρφια, μία βανιλίνη, 150 γραμμάρια μέλι, για να μην χάσετε καθόλου από την ποσότητα του μελιού, βάλτε το για 10 δευτερόλεπτα στα μικροκύματα και θα γίνει πάρα πολύ αραιό, πραγματικά σαν νερό, οπότε δεν θα χάσετε καθόλου από την ποσότητα. Αυτό ακριβώς θα κάνω και εγώ με το πιατάκι που βλέπετε, ώστε να μην χάσω καθόλου από την ποσότητα αυτή. Και τέλος θα χρειαστούμε ένα πορτοκάλι, το οποίο έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά, τον χυμό και το πορτοκάλι ολόκληρο. Θα τοποθετήσουμε την κατσαρόλα στην εστία και θα φέρουμε σε βρασμό. Μόλις φέρουμε σε βρασμό, σβήνουμε την εστία και αφήνουμε το σιρόπι να έρθει σε θερμοκρασία δωματιού. Ξεκινάμε λοιπόν με 400 γραμμάρια ηλιέλαιο, 180 γραμμάρια ελαιόλαδο. Εννοείται μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μόνο ηλιέλαιο τη συνολική ποσότητα, απλά θεωρώ ότι το ελαιόλαδο χαρίζει πάρα πολύ στη γεύση. Μην μου βάλετε όμως όλη την ποσότητα σε ελαιόλαδο, γιατί θα γίνουν πάρα πολύ βαριά τα μελομακάρονα. Θα προσθέσω μία βανιλίνη, τα μυρωδικά μου, τα οποία είναι μία κουταλιά της σούπας κοφτή κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο τριμμένο και 1/4 περίπου κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο. Ξύσμα από 2 πορτοκάλια. «50 γραμμάρια ζάχαρη άχνη». Η ζάχαρη δεν μπαίνει για να γίνουν γλυκά, μπαίνει μόνο για το χρώμα. Ό,τι γλύκα έχουν τα μελομακάρονα οφείλεται μόνο στο σιρόπι και στο μέλι. 200 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, 400 γραμμάρια φρεσκοστημένος χυμός πορτοκαλιού. Ανακατεύουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο γλυκό, δεν χρειάζεται μίξερ, όχι απλά δεν χρειάζεται, αλλά δεν θα σας γίνει καλό αν χρησιμοποιήσετε το μίξερ. Γενικά αναγνωρίζετε ότι όσες συνταγές ζαχαροπλαστικής έχουν λάδι, δεν θέλουν πολύ χτύπημα, δεν θέλουν πολύ ανακάτεμα, δηλαδή τόσο όσο ίσα να διαλυθούν τα υλικά μας. Μία κουταλιά της σούπας μαγειρική σόδα, διτανθρακικό νάτριο, το βρίσκεται σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Είναι η κοινή μαγειρική σόδα, η οποία θα δείτε ότι τώρα θα αφρίσει, γιατί λαμβάνει χώρα μία αντίδραση εξουδετερώσης, όπως λέμε στη χημεία,
όπου η σόδα αντιδρά με τα οξέα του πορτοκαλιού. Και το μόνο που μένει πλέον να προσθέσουμε είναι 1 κιλό αλεύρι καλής ποιότητας. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Προσθέτω για αρχή το μισό. Θα ανακατέψω μέχρι να απορροφηθεί και στη συνέχεια το υπόλοιπο μισό. Μόλις απορροφηθεί το αλεύρι, η ζύμη θα είναι έτοιμη. Δεν θέλει πολύ ανακάτεμα, όπως σας είπα και στην αρχή. Δεν θέλει πολύ πέδεμα, γιατί θα αρχίσει να βγάζει το λάδι και θα είναι αποτυχία. Έχουμε προσθέσει και την τελευταία ποσότητα από το αλεύρι μας και ανακατεύουμε μέχρι να απορροφηθεί. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, έχει απορροφηθεί όλο το αλεύρι, οπότε σταματάμε εδώ, δεν την ταλαιπωρούμε περισσότερο. Πάμε τώρα να ετοιμάσουμε 1-2 λαμαρίνες, πάνω στις οποίες θα στρώσουμε αντικολλητικό χαρτί ψησίματος. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε μικρά κομμάτια από τη ζύμη και να πλάσουμε τα μελομακάρονα στο μέγεθος και σχήμα που εσείς θέλετε. Μπορείτε να τα κάνετε μικρά, μπορείτε να τα κάνετε μπουκίτσες, μπορείτε να τα κάνετε τεράστια. Δεν με απασχολεί. Με απασχολεί όμως να τα κάνετε όλα περίπου στο ίδιο μέγεθος, ώστε να ψηθούν ομοιόμορφα. Να μην ξεχνάμε ότι υπάρχει σόδα στη ζύμη, άρα θα φουσκώσουν, οπότε κρατήστε μου αποστάσεις. Συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να τελειώσει η ζύμη μας. Να θυμίσω εδώ ότι τα παραδοσιακά σχήματα για τα μελομακάρονα είναι δύο. Είναι αυτό το μακρόστενο και είναι και το στρογγυλό, που είναι πολύ εύκολο να το φτιάξετε. Ένα μπαλάκι, το πιέζετε απαλά και είναι έτοιμο. Τα μελομακάρονα είναι έτοιμα, είναι αυτά εδώ που βλέπετε και επιπλέον αυτά. Τώρα με ένα πυρούνι λίγο θα τα τρυπήσουμε, γιατί και πιο ωραία θα είναι σαν σχεδιάκι, αλλά θα βοηθήσει αυτή η διαδικασία στο να απορροφήσουν καλύτερα το σιρόπι. Άρα λοιπόν τα τρυπάμε όλα και στη συνέχεια θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου για 25 με 30 περίπου λεπτά. Μόλις βγάλουμε τα καυτά μελομακάρονα, αμέσως θα τα σιροπιάσουμε με το κρύο σιρόπι. Θα σας δείξω ακριβώς πώς θα κάνετε και αυτήν τη διαδικασία και πώς στη συνέχεια θα μελώσουμε και θα καρυδώσουμε τα μελομακάρονά μας. Έτοιμοι λοιπόν για το φούρνο. Τα μελομακάρονα λοιπόν μόλις τα βγάλαμε από το φούρνο, με πολύ προσοχή για να μην καούμε, τα παίρνουμε και τα βυθίζουμε στο σιρόπι. Μετράμε μέχρι το 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Αφαιρούμε τα μελομακάρονα σε ένα ταψάκι, σε μια πιατέλα, όπου θέλετε, όπως σας βολεύει. Και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα. Με τον τρόπο αυτό δεν θα λασπώσουν. Ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουμε πολλές φορές με τα μελομακάρονα είναι ότι λασπώνουν. Λασπώνουν γιατί τα βυθίζουμε για πολλή ώρα στο σιρόπι. Αυτό λοιπόν το οποίο λέω εγώ είναι τα βυθίζουμε μόνο για 10 δευτερόλεπτα
Και θα ξέρετε το εξής. Την στιγμή που θα τα φτιάξετε, τα μελομακάρονα δεν θα είναι τόσο νόστιμα. Από την επόμενη μέρα και μετά θα είναι νόστιμα, που θα έχουν απορροφήσει σιρόπι. Βλέπετε, αυτό μόνο, μέχρι το 10 τα βγάζω. Και συνεχίζω κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να μελώσω όλα μου τα μελομακάρονα. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάρουμε μία πιατέλα, θα βάλουμε λίγο μέλι και θα απλώσουμε λίγο καρύδι. Εγώ τώρα σας δείχνω τη δεύτερη εκδοχή με το φιστίκι Αιγίνης. Ακριβώς το ίδιο έχω κάνει εδώ με το καρύδι. Θα το δείτε στην πορεία. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Βάζουμε τα μελομακάρονα. Επαναλαμβάνω, ακριβώς το ίδιο έχουμε κάνει και εδώ. Θα βάλω από πάνω λίγο μέλι. Ακριβώς το ίδιο και σε αυτά εδώ με το καρύδι. Εδώ θα συνεχίσω με λίγο καρύδι. Και εδώ με φιστίκι Αιγίνης. Κάθε χρόνο κάνω και τις δύο εκδοχές. Προσωπικά μου αρέσει η παραδοσιακή εκδοχή με το καρύδι και σε ποιον δεν αρέσει άλλωστε. Απλά στο σπίτι έχουμε θέματα με διατροφικές αλλεργίες, οπότε θα πρέπει να φτιάξω και με κάποιον άλλο ξηρό καρπό και γι' αυτό έχουμε επιλέξει το φιστίκι Αιγίνης. Συνεχίζουμε δεύτερη στρώση. Το ίδιο φυσικά και από εδώ. Συνεχίζουμε με μέλι. Ακριβώς το ίδιο και από εδώ με το καρύδι. Καρύδι από εδώ. Φιστίκι από εδώ. Εσείς μπορείτε να κάνετε μόνο την μία εκδοχή, να κάνετε την παραδοσιακή με το καρύδι. Και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο. Να βάλουμε και τον τελευταίο ξηρό καρπό εδώ και είμαστε έτοιμοι. Τώρα για την ποσότητα του ξηρού καρπού που θα χρειαστείτε δεν υπάρχει ακριβής δοσολογία. Αν σας αρέσει πολύ βάζετε πολύ, αν σας αρέσει λιγότερο βάζετε λιγότερο. Συνολικά για ολόκληρη τη δόση νομίζω ότι 250 γραμμάρια ξηρών καρπών είναι μια χαρά. Εγώ έχω βάλει περίπου στα 120 γραμμάρια φιστίκι Αιγίνης και περίπου 120 γραμμάρια καρύδι. Και τα μελομακάρονά μας είναι έτοιμα. Σας υπενθυμίζω ότι θα είναι τρομερά γευστικά την επομένη μέρα που θα έχουν πλέον τραβήξει το σιρόπι μέχρι το εσωτερικό τους και θα έχουν μελώσει όσο πρέπει, χωρίς δηλαδή να έχουν λασπώσει. Με την ευκαιρία
Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα πολύτιμα σχόλια που μας γράφετε με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, παραδοσιακά μελομακάρονα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.